προχωρήσει στην απονομή της τιμητικής διάκρισης? Πρωτού προχωρήσουμε, θα ευχαριστήσω την κυρία Έπαρχο που είναι εδώ και να μεταφέρετε το μήνυμα στον αγαπητό Περιφερειάρχη ότι χρειαζόμαστε βοήθεια. Δεν μας βοηθήσατε καθόλου. Κάνουμε όλη τη δουλειά μόνοι μας. Το λέω αυτό δημοσίως για να το μεταφέρετε. Χρειαζόμαστε βοήθεια. Είμαστε ένας μικρός δήμος, χωρίς τεχνικές υπηρεσίες και χρειαζόμαστε την περιφέρεια. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα, συγγνώμη. Θα καλέσω τον κύριο Κουμουτσάκο να έρθει στο βήμα. Με την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Έχω πρόβλημα. Εντάξει, με την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου 66/2026 ανακηρύσουμε επίτιμο δημότη του Δήμου Νησίρου, τον κύριο Γιώργο Κουμουτσάκου, μόνιμο αντιπρόσωπο της Ελλάδας στην UNESCO, για την ενεργή υποστήριξή του στη διεθνή ανάδειξη της υποψηφιότητας της Νησίρου για την ένταξή της στα δίκτυο Παγκόσμιο Γεωπάρκο της UNESCO. Ίσως 8/8/2026 με τιμή ο Δήμαρχος Νησίρου, Σάββης Κορονός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλους και το Δημοτικό Συμβούλιο. Μπορείτε να βγάλετε. Ξεχωριστές στιγμές αυτές, έτσι, στη ζωή ενός ανθρώπου. Δεν είναι απλές, δεν είναι μια διαχείριση. Είναι στιγμές που μένουν στο μυαλό και στην καρδιά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αγαπητοί νησίροι, αγαπητοί μου συνδημότες, τώρα μπορώ να το πω. Αγαπητέ κύριε Δήμαρχε, θέλω να σας ευχαριστήσω από την καρδιά μου όλους. Και βεβαίως όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου για την τόσο τιμητική ανακήρυξή μου ως επιτίμου Δημότη Νησίρου. Είναι ένας δεσμός αυτός. Ενός ανθρώπου με έναν τόπο. Ένας δεσμός που δεν σπάει. Ένας δεσμός με ένα μικρό, μεθοριακό νησί του Αιγαίου. Τι μεγάλα πράγματα είναι αυτά, Μια τιμή που λίγοι έχουν την τύχη να αποκτήσουν. Πιστέψτε με, από τις διάφορες διακρίσεις ή τιμητικές βραβεύσεις που είχα την χαρά να έχω στη ζωή μου, αυτή η ανακήρυξη ως επιτίμου Δημότη Νησίρου πήρε εξ αρχής μια τελείως ξεχωριστή θέση στην καρδιά και στο μυαλό μου. Το επιβάλλει άλλωστε ο ίδιος ο τόπος. Η μοναδικότητα του τοπίου του, η μοναδικότητα της ιστορίας του και των ανθρώπων του. Θα έλεγα ότι μπορεί να φύγεις από την Νήσηρο, αλλά η Νήσηρος δεν φεύγει ποτέ από σένα. Το επιβεβαιώνουν άλλωστε κάθε χρόνο. Οι νησίροι της Διασποράς, ο νόστος και η νοσταλγία τους για τον τόπο τους, τους φέρνουν πάντα, έστω και για λίγο, στο νησί τους. Για μένα, ναι, στην αρχή, ας μιλήσουμε ειλικρινά, το γεωπάρκο της Νησίρου ήταν ένας φάκελος. Μία σοβαρή υπηρεσιακή υπόθεση. Μια ελληνική υποψηφιότητα που είχα την αποστολή και το καθήκον να γίνει από υποψηφιότητα εγγραφή από την UNESCO στα γεωπάρκα του κόσμου. Ήταν μια σχέση, ας την πούμε, υπηρεσιακή. Μια σχέση καθήκοντος. Το νησί δεν το είχα επισκεφθεί, διάβαζα γι' αυτό στα χαρτιά. Η σχέση λοιπόν ήταν η σχέση ενός ανθρώπου που πρέπει να χειριστεί ένα ζήτημα.